Μείναμε. Δεν έχουμε άξονα και δεν έχουμε μπλοκέ διαφορικό. Γιατί το όχημα ήταν ενοικιαζόμενο. Οπότε. Μια χαρά. Αυτά παθαίνει κανείς. Όπου μπλέξω πάλι μαζί σου. Το παπούτσι μου πήγε. Και σας είπα ότι δεν έχει άξονα. Τώρα πάρω τηλέφωνο του, φέρω τώρα τραγικά το όμως δεν. Όχι εγώ! Όχι γάμο την puta. Ωρε μαλάκα, να δεις που είναι το παπούτσι. Πέτα με το παγί που νομίζω μέσα. Το βρήκες? Το παπούτσι. Ναι. Δεν μπορεί να φανταστείς που είναι. Πού? Έλα να δεις πόσο κάτω έχει. Μαλάκα, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πιάσ' το μαλάκα γιατί θα πεις. Θα πεις όμως βγάλουμε. Σήμερα τουλάχιστον έχουμε εδώ κάτω. Είμαστε. Πω. Μαλάκα δεν βγαίνει το παπούτσι ρε μαλάκα. Ας με το παπούτσι ρε μαλάκα. Αυτά παθαίνει κανείς. Όπου μπλέξω πάλι μαζί σου, σκατά είναι. Σάρτα ρε, εδώ έλα κοντά. Θα βουλήσω ρε μαλάκα. Δεν θα βουλήσει, εδώ ρε μαλάκα είναι λίγο, είναι εδώ κάπου τόσο. Είσαι εδώ παπούτσι είναι. Έλα. Έλα τελείωνε. Τι κάνεις ρε μαλάκα.
Κάτσε στο πάκι πάνω να μην δει. Έλα, σάρτα, αφού τη μαλακή την κάναμε τώρα. Δεν θέλω να ρω αυτό τόσο πολύ. Έλα. Αν πατήσω εκεί. Εκεί είναι στεγνό πιστεύω, αφού δεν βουλάει, να είναι. Έχει πατημασικές και δικές μου. Αλλά πρέπει να σαρτάρεις πολύ. Ναι, ενώ από εδώ πρέπει να σετάρω. Ρε μαλάκα, γιατί κάθε περιπέτεια δεν τη ζούμε. Μαλάκα το λάσκο πατάς και γλιστράς, δεν χρειάζεται. Έλα, τελείωνε. Θέλω το καφέ μου. Τον καφέ πρέπει να το πετάξεις σε μένα. Λες. Δεν είναι ρε μαλάκα. Φίλε, άμα καταφέρω να περάσω τις πέτρες, με χτυπήσω και πηδήξω εκεί, Για να σε δω. σώθηκα. Και άμα χτυπήσεις πέτρες, Ναι. πώς σε πας στο νοσοκομείο. Πίσω άσχημα ρε που. Έλα ρε μαλάκα, ασφαλές μέρος, να εδώ. Και δεν το βλέπεις άμα θα δεις. Έλα, δεν. Πάμε το- Πέτα. Εντάξει, λίγο. Περίμενε. Έλα, πάμε. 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 Α, το μπούστι! Πέρασε! Πέρασε το αρχίδι! Εκεί που πατάς είναι σκληρό. Ναι ρε μαλάκα. Εδώ έπεσε αυτός ρε. Α, εδώ είναι. Έλα εδώ. Εντάξει. Μείναμε. Δεν έχουμε άξονα και δεν έχουμε μπλοκέ διαφορικό. Γιατί το όχημα ήταν ενοικιαζόμενο. Οπότε. Μια χαρά. Άτσα να το δείξουμε κιόλα. Α, την έκοψε κι αυτή. Αυτή εδώ είναι. Εντάξει. Εντάξει, καλή κατάσταση είναι το μπάκι. Κοίτα πως καθαρίσανε